Συνδεόμαστε τώρα με τον κινηματογραφιστή του Αντένα, Χρήστο Καρακαούνδηλο, ο οποίος βρίσκεται στην αερογέφυρα στον αυτοκινητόδρομο παρά το νέο στάδιο ΓΑΣΥΠΗ, ενώ στην τηλεφωνική γραμμή έχουμε ταυτόχρονα τον κύριο Μιχάλη Μιχαήλ, τον βοηθό αστυνομικό διευθυντή επιχειρήσεων της Τροχέας Αρχηγείου. Κύριε Μιχαήλ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Βλέπουμε λοιπόν από τις εικόνες μας και την επιστροφή των εκδρομέων. Πώς αποτιμάτε τη μέχρι στιγμής κίνηση στους αυτοκινητόδρομους? Μέχρι στιγμής η αστυνομία και τα μέλη της Τροχέας διαχειρίστηκαν πολύ ορθώς την όλη τροχέα κίνηση στους αυτοκινητόδρομους που οδηγούν στις ορεινές και ημιορεινές περιοχές αλλά και στις παράλληλες περιοχές. Υπάρχει αυξημένη τροχέα κίνηση από την πλευρά του Αστρομερίτη προς Λευκωσία, κίνηση η οποία παρατηρήθηκε και το πρωί, από η ώρα 10.30 το πρωί μέχρι ώρα 2 το μεσημέρι. Με την αντίστροφη βέβαια πορεία από τη Λευκωσία προς το Τρόδος το μεσημέρι. Το πρωί η τροχαία κίνηση ήταν αυξημένη με κατεύθυνση το Τρόδος από Λευκωσία και το απόγευμα από τις περιοχές του Τρόδους προς Λευκωσία, μέσω Αστρομερίτη. Όσον αφορά την επιστροφή από τις παράλληλες περιοχές προς την Λευκωσία, είναι στα ίδια επίπεδα ή ο κόσμος παραμένει στις παραλίες? Όχι, φαίνεται ότι ο κόσμος παραμένει στις παραλίες, γιατί η τροχαία κίνηση είναι αρκετά αραιή και διαχειρίσιμη. Έχουμε μέλη σε όλα τα σημεία όπου κρίνουμε ότι ανά πάσα στιγμή όταν χρειαστεί να παρέμβουν προς βοήθεια των εκδρομέων θα το πράξουν τα μέλη μας και κάνουμε και έκκληση επί τούτου οι χρήστες του οδικίου δικτύου να υπακούν τα μέλη της τροχιάς της υποδείξης τους αλλά και να τηρούν τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Είχαμε οποιασδήποτε καταγγελίες για μικροπαραβάσεις έστω ή για κάποια μικροατυχήματα ή ήταν όλα τόσο ομαλά που δεν χρήζουν καμίας αναφοράς, κύριε Μιχαήλ? Όχι, το τριήμερο η αστυνομία έχει εκπονήσει σχέδια δράσης με έμφαση εκτός από την βοήθεια και την πρόληψη δυστυχημάτων να ελέγχουμε και τις αιτίες που προκαλούν τα σοβαρά και τα θατηφόρα δυστυχήματα και έχουν γίνει αρκετές καταγγελίες. Εάν θέλετε να τις αναφέρω, έχω συνολικές καταγγελίες αν σας ενδιαφέρει. Βεβαίως. Συγκεκριμένα έχουμε καταγγείλει το τρίμερο Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα, 214 πρόσωπα για υπερβολική ταχύτητα. Έχουμε καταγγείλει 22 πρόσωπα γιατί οδηγούσαν υπό την επίρρεια αλκοόλης και 6 πρόσωπα τα οποία οδηγούσαν υπό την επίρρεια ναρκωτικών ουσιών. Μήπως έχετε και τους αριθμούς των ελέγχων που έχουν γίνει για να κάνουμε μια σύγκριση με τις καταγγελίες που έγιναν? Οι ελέγχοι είναι αρκετοί γιατί... Μιλάμε για χιλιάδες. Βέβαια, γιατί οι ελέγχοι μας είναι στοχευμένοι για συγκεκριμένα τροχαία παραπτώματα που κρίνουμε εμείς ότι είναι οι κύριες παραβάσεις που οδηγούν στα σοβαρά και στα θατηφόρα δυστυχήματα. Δεν έχετε καταγράψει ούτε οποιοδήποτε τραυματισμό, ελπίζουμε. Είχαμε 2 σοβαρά δυστυχήματα. Έναν το οποίο διερευνάται από τον αστυνομικό σταθμό Λάνιας στη Λεμεσόν και ένα το οποίο διερευνάται από τον αστυνομικό σταθμό Αθιενού. Τα υπόλοιπα ήταν μικροατυχήματα, στο πούμε, και πολλές οδικές φοήγες σε οχήματα τα οποία είτε λόγω μηχανικής βλάβης είτε άλλη τέτοια έμειναν στους αυτοκινητόδρομους και τα μέλη μας επαρενέβησαν για να βοηθήσουν τους οδηγούς. Κύριε Μιχάλη, σας ευχαριστούμε και ας ελπίσουμε να πάνε όλα καλά. Καλό βράδυ.